Καλώς ήλθατε σε αυτό το ταξίδι. Παρακαλούμε να αποσδέσετε σφιχτά τις ζώνες σας, δερμάτινες ή υφασμάτινες, με αγκράφα, κουμπί ή ζιπ. Δεν έχει καμία σημασία. Εσείς κοιτάξτε να τις δέσετε σφιχτά. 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 Τόσο όσο να μην σας κόβετε η ανάσα και χάσετε αυτό το μονόλογο. Η πλάτη του καθηγητήματός σας θα πρέπει να παραμένει σε όρθια θέση. Αυτό είναι βέβαια για δική σας άνεση, όχι κάποια δική μας παραξενιά, αφού έτσι μπορείτε να απολαμβάνετε καλύτερα τη θέα από το κινητό σας. Σέλφι, φαγητά, ποτά, παρτάκια, χτίρια, βιβλία, τσιτάτα και μια στρατιά διανοούμενοι που δίνουν μαθήματα ζωής. Σκρολάρετε, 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 γιατί χανόμαστε πλάτη σε όρθια θέση. Έτσι την έχουμε κι εμείς. Μην τύχει και ξαπλάρουμε, πάρει το μάτι λίγο ουρανό και ονειρευτούμε ελευθερία. Το ατομικό σας τραπεζάκι, αυτό καλύτερα να το έχετε κλειστό. Έτσι κι αλλιώς, ψυχουλάκι δεν προβλέπετε να μείνει για να φάμε. Τις ζώνες σας τις σφίξατε σωστά. Τι? Έχετε θέση business class. Καλή προσπάθεια, μα. Το φαγητό πετάει πια αποκλειστικά με τζετ ιδιωτικά. Γύρω του το 1% ανθρωπότητας και 0 ανθρωπιάς παραπονιέται για το περιττό βάρος και ανακοινώνει ανθρωπιστική βοήθεια που δεν θα φτάσει ποτέ. Ποτέ ξανά δεν έχουμε δει μάσκες οξυγόνου να πέφτουν με τέτοια ταχύτητα. Και τι να λέει, εδώ δεν είναι αεροπλάνο. Δεν υπάρχει καμπίνα για να της πέσει η πίεση. Η δική μας από την άλλη, μια ανεβαίνει, μια κατεβαίνει, ανάλογα με τις επικεφαλίδες των ειδήσεων. Ναι, εδώ δεν είναι αεροπλάνο. Εδώ είναι κολαστήριο. Και όλο και κάποιος έχει πατήσει ένα κουμπί από αυτά που δεν θα έπρεπε να υπάρχουν. Φορέστε εσείς λοιπόν τις μάσκες σας καλά και αναπνεύστε κανονικά. Έτσι, για την ελπίδα. Φορέστε έπειτα και στα παιδιά σας λίγη ελπίδα, μα να το ξέρετε, θα έρθει η μέρα που θα ρωτήσουν. Μαμά, μπαμπά, όταν χανότανε ο κόσμος, τι έκανες εσύ? Και εκεί δεν θα σας σώσει ούτε η σφρίχτρα από το σωσίβιο, που έτσι κι αλλιώς δεν φουσκώνει αρκετά για να κρυφτείς. Μα όχι, μην ανησυχείτε, θα έχουν ανάψει τα λαμπάκια στο διάδρομο που τα δείχνουν προς την έξοδο κινδύνου. Μη σηκωθείτε. Εδώ δεν είναι αεροπλάνο. Εδώ, αγαπητά μου πλάσματα, είναι ζωή. Είπαμε, ζώνη σφιχτά δεμένη, πλάτη σε όρθια θέση και τραπεζάκι πάντα κλειστό. Σταθερή αναπνοή. Κυρίες και κύριοι, αυτά. Εντός, εκτός, επί τα αυτά, εμείς το τερματίσαμε. Και αν κάτι από όλα αυτά σας ενοχλεί, κάντε μας ghosting, σαν αλληγόμενοι ή υποψήφιοι εργοδότες που δεν θα μας καλέσουν ποτέ για interview. Αν πάλι ούτε η λύση αυτή σας ικανοποιεί, μάλλον θα πρέπει να σας συνταγογραφήσουμε μια κάποια ποίηση. Μα τι νομίζατε? Κάπως έτσι την πατήσαμε κι εμείς. Thank you.